Τάκη, πόσο φάγηκε? Καύλα, εσύ. Ναι. Δεν είναι μόνο το ποτάμι εδώ πέρα, ρε. Ήταν καύλα το κομμάτι που ήρθαμε από εκεί πάνω, κατάλαβες. Από το διαόλου στη μητέρα. Έλα, μπορείς! Βάλε το καβάλι. Έλα! Πω ρε παιδί μου. Ο γιατρός θα μπορεί να το κάνει θεαματικό, δεν μπορεί. Τι μεσούλα έχεις ρε, νούμερο μου. Το 29 πάει μεγάλο. 28. Δεν ξέρω, είναι μύτη, μπορεί να είναι μικρή και έχω και γάτια. Αν τα φέρεις, ό,τι θέλεις. Εντάξει, μόνο τα γάτια δεν πάνε. Εδώ πίσω θα μας ακούς, είναι ένα κομμάτι. Μπράβο, έτσι, αλλά έχει πλάτος. Μην σου κάνεις να κοιτήσεις κάτω, εγώ δεν θα κοιτήσεις να διαφράσεις το βιβλίο. Εντάξει, τι όμως, το κομμάτι αυτό ήταν όλοι. Πω, τρέμει το χέρι μου, ρε, που... Ήταν πολλές οι πέτρες, Άρη. Τάκη. Πολύ πέτρα, τρέμει το χέρι μου, εδώ κοίτα. Δεν πάω κάτι εδώ κοίτα, λες έχω πάρει εδώ. Πω, για εδώ το σκυρίζει. Τι εδώ. Ωραία. Είμαστε και πολλοί σήμερα, ρε. Πώς είμαστε, 18, 17, πώς είμαστε? Έλα, break. This is break.